Ἱερά Μονή Κατουσίου, το Γενέσιον του Θεοτόκου. Είναι χτισμένο στα σύνορα των συνοικισμών Κατουσίου και Λαγκαδίου. Έχει χτιστεί περίπου, η χρονολογία τη κτήση του, από το 1625 με 30, με βάση τις επιγραφές που βρίσκονται στις αγιογραφίες. Η αγιογράφηση του ναού έχει γίνει από τον Ιωάννη τον Νευτιλή, τον Δημήτριο Αναγνωστόπουλο και τον ιερέα Αναστάσιο. Είναι εξαιρετικής μορφής, η τέχνη τους δηλαδή είναι εξαιρετική και σώζονται μέχρι σήμερα με τις προσπάθειες που έχουν γίνει από όλους τους κατοίκους του Ανθηρού. Το καθολικό έχει χτιστεί το 1625 με 30. Η αγιογράφησή του έχει γίνει περίπου εκείνη την εποχή, όπως μπαίνουμε μέσα, ο Νάρθικας έχει χτιστεί αργότερα, περίπου το 1600 με βάση τις επιγραφές, το 1660, και οι αγιογραφίες τελειώσαν εκεί γύρω στο 1670. Είναι δηλαδή ξεχωριστά. Η αγιογράφηση έγινε με δαπάνες του ηγούμενου Ιωνά, ο οποίος ήταν κατάγεται από την Μπουκουβίτσα, δηλαδή το σημερινό Ανθηρό. Έχει το μοναστήρι, έχει το αυτοδιοίκητο, διοικείται από Μοναστηριακή Επιτροπή, με πάντα τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Καρδίτσας κυρίου κ. Τιμόθεο και του αρχιερατικού του Αργιθέας του κ. Παπαηλία. Γιορτάζει στις 8 Σεπτέμβρη, στο οποίο γίνεται εξαιρετικό, έτσι μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος, και έχουμε κάτω μια εικόνα η οποία και αυτή χρονολογείται από την κτήση του και έχει μέσα λείψανα από 5 Αγίους και τίμιο ξύλο. Σώζεται σε πολύ καλή κατάσταση, κάνουμε προσπάθειες εξαιρετικές και οι επίτροποι αλλά και όλοι οι χωριανοί βοηθάνε για το μοναστήρι, το οποίο παραμένει ζωντανό, λειτουργικό, και ήδη τελευταία χρόνια έχουμε κάνει και έναν ξενώνα, φιλοξενούμε κόσμο εδώ, μπορούμε να φιλοξενήσουμε μέχρι 15 περίπου άτομα, υπάρχει κουζίνα, υπάρχουν μπάνια, τουαλέτες, και κατά καιρούς έχουμε φιλοξενήσει τα παιδιά, έχουμε φιλοξενήσει πάρα πολλούς επισκέπτες οι οποίοι θέλουν, και είναι σε μια καλή κατάσταση και ελπίζουμε να παραμείνει σε αυτή την κατάσταση